Τράβα. Σπάει η φωνή μου. Φωνάζομαι. Καλησπέρα, καλώς ήρθατε. Πάμε. Σπάει η φωνή μου σίδερα. Πάρε μου μια πίπα. Ακούγεσαι στο σπίτι. Έχεις το μικρόφωνο, μαλάκα. Ποιο σπίτι? Το δικό μου προοργείο. Λοιπόν, σήμερα ήρθαμε εδώ λόγω του Βασίλη εδώ που γιορτάζει. Πιανού. Θα αφιερώνουμε ένα τραγούδι. Πόσο μαλάκας είσαι. Ήμουν, μα ήσουν κι εσύ, ήμουν. Που, τσα, Μονή. που, Μονή. που, πορδί, Μονή. τσα, Ξανά πορδί. τσα, μόνι, τσα, τσα, μόνι, τσα, που, τσα, μόνι, τσα, που, τσα, μόνι, τσα, που. Έλα, φτάνει. Δεν έχει φτάνει, συνέχισε. Uno, due, όχι πώς πάει. Ποιο? Του Παρασκευά αυτό πώς το λέει. Eins, zwei, drei. Πώς σου λέει? Ich bin eine griechische Mann. Toi. Βάζ. Ω Μανόλαρα. Πες το Περαία. πούμε τώρα. Περαία. Δε τσικι. Πρέπει την κιθάρα μου. Φέρε τα γυαλιά σου, έκανα γυαλιά. Με το. Υπουργικό της είσαι. Πάμε. Δε τσικι, μόνα γιου. Κανάκο του πιμπιρίρι. Περαία. Περαία. Δε τσικι. Uno. Κουζαίτο. Dos. Ακουσαΐντο. Tres. Ρομακό. Όχι ρε. Μαγελιάσο. Μαγελιάτσο. Four. Ρομακός. Κουάτρος. Περαία. Τσικι. Η χώρα πολύ χτυπάει. Λοιπόν, τσιτσιτσι. Δεν βλέπω. Γιατί χωρίς τα γυαλιά βλέπεις. Τσικι. Τσίκι. Περαία.